Δυναμώνουν τα τύμπανα πολέμου στην τουριστική βιομηχανία, καθώς οι συντεχνίες των ξενοδοχείων υπαλλήλων που πρόσκυνται στη ΣΕΚ και την ΠΕΟ θα συναντηθούν μεθαύριο Δευτέρα για να λάβουν τις οριστικές, όπως διαμηνύουν αποφάσεις τους. Σε δηλώσεις στο ΡΙΚ, ο πρόεδρος του ΠΑΣΙΞΕ, Χάρης Λουιτζίτης, απευθύνει έκκληση να πέσουν οι τόνοι εν ώψη της έναρξης της πρωτοβουλίας της Υπουργού Εργασίας. Στην ξενοδοχειακή βιομηχανία ανεβαίνει το θερμόμετρο στα εργασιακά και ο πρόεδρος του ΠΑΣΙΞΕ σε δηλώσεις στο ΡΙΚ έστειλε μήνυμα. Πρέπει όλοι να ερεμήσουμε, να ξεκουραστούμε λίγες μέρες και να επανέλθουμε στις 20 του μηνός που ξεκινάει η πρωτοβουλία της Υπουργού. Ό,τι άλλος θόρυβος γίνεται νομίζω είναι αχρίαστος και δεν βοηθά καθόλου ούτε την υπόθεση των συντεχνιών, αλλά σίγουρα δεν βοηθά τον κυπριακό τουρισμό. Οι δηλώσεις του πρόεδρου του ΠΑΣΙΞΕ, Χάρη Λουιτζίτη, αποτελούν απάντηση σε μήνυμα που στέλνουν οι συντεχνίες των ξενοδοχοϋπαλλήλων ΣΕΚ και ΠΕΟ ότι τη Δευτέρα θα συναντηθούν και θα λάβουν τις τελικές τους αποφάσεις, όπως αποκαλύπτει σχετικό ρεπορτάζ της εφημερίδας Ο Φιλελεύθερος. Σε χθεσινές ξεχωριστές συνεδρίες στα συλλογικά όργανα των δύο συντεχνιών δεν κατάφεραν να καταλήξουν σε αποφάσεις όσον αφορά την στάση αλλά και την πορεία που θα ακολουθήσουν για την ανανέωση της συλλογικής σύμβασης στη ξενοδοχειακή βιομηχανία. Ως εκ τούτου τη Δευτέρα καλούνται να συναποφασίσουν. Όπως αποκαλύπτει επίσης η εφημερίδα, υπάρχουν στο τραπέζι εισηγήσεις για δυναμική αντίδραση στην περίπτωση που κηρυχθεί αδιέξοδος η μεσολαβητική πρόταση του Υπουργείου Εργασίας. Υπάρχει στο τραπέζι επίσης πρόταση να μην προσέλθουν στη συνάντηση με την Υπουργό Εργασίας Ζέτα Εμιλιανίδου. Μας προβληματίζει ο θόρυβος που συνεχίζει να υφίσταται. Η Υπουργός Εργασίας ζήτησε να συναντηθεί με τις συνδικαλιστικές οργανώσεις των ξενοδοχοϋπαλλήλων στις 20 Αυγούστου. Στις 23 Αυγούστου θα συναντηθεί με τις οργανώσεις που εκπροσωπούν τους ξενοδόχους. Στις 26 του Αυγούστου θα πραγματοποιηθεί κοινή συνάντηση όλων των μερών. Κύριο αίτημα των συντεχνιών, η νομοθετική κατοχύρωση της συλλογικής σύμβασης των ξενοδοχοϋπαλλήλων. Ζητούν δηλαδή την ένταξη των κλιμάκων μισθοδοσίας, όπως προνοείται από την εκάστοτε συλλογική σύμβαση, στους κανονισμούς για τους όρους υπηρεσίας στα ξενοδοχεία.